Valcheri, play that funky music, κυρίες και κύριοι. Επιστρέψαμε με αυτό το τραγούδι. Πάμε στα δικά σας μηνύματα. Τα οποία είναι εντελώς ακατανόητα. Σαρδέλα τι ψάχνει. Σαρδέλα, τι κάνεις αγάπη μου? Σκάβει το χαλί, ρε παιδιά. Λες να μας. Θα έχει κάψει καρακόκαλο από χθες. Σαρδέλα, κοιτάει την. Τι αγάπη μου, τι έχει εκεί αγάπη μου? Ποιος ήρθε? Λες να σωθεί η Ελλάδα, να βρούμε το χρυσό του? Σαρδέλα, τι έχει εκεί γλυκιά μου? Καμιά. Να γεια σου. Ήθελα να στρώσει το κρεβάτι της. Δεν θέλουμε να σε πανικοβάλουμε, αλλά όπου να είναι έρχονται οι τραζίστορ να παίξουν. Εκεί. Τραζίστορ, ωραία. Εκεί ακριβώς είναι η τραγουδίστρια, αγάπη μου. Η Μαρία τη συμπαθώ. Ελπίζω να φοράει φούστα. Και το monitor είναι λίγο δυνατά εκεί μπροστά σου, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει, αυτό στο σπίτι με βάζει ακόμα χειρότερα. Απαντάει τώρα, είδες. Λοιπόν, έχονται παιδιά μηνύματα ακατανόητα, δεν μπορούμε να θυμώσουμε. Έχεις δίπλα τον Πασχάλη και λες καλό βόλι στην Αλίκη? Δεν ξέρω τώρα τι είναι το πανικάρι αυτό. Μην γελάτε. Επίσης ο Γιάννης από την Κρήτη, τι λέτε ρε λαμόγια, αφού θα βάλετε το σήμα το νούμερο 1 και όποιο βιντεάκι βολέψει. Γιάννη, μας έχεις για τέτοιο? Ώστε έτσι. Λαμόγια, εμείς μας. Μετά από τόσα χρόνια αυτό έχεις καταλάβει για μας? Πώς τον είπαμε το φίλο? Γιάννης από την Κρήτη. Γιάννη μου, από την Κρήτη θα κάνουμε εξής καινοτομία σήμερα. Θα παίξουμε μόνο το σήμα του νούμερο 1 και τίποτα άλλο. Πάμε στο σήμα. Πάρτα Γιάννη. Φοβερό. Γιάννη, Πάρτα σ' Γιάννη άρεσε τώρα? Λοιπόν, Για να τσούξει. Ναι, έφυγες. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Αλλά φταίει ο Γιάννης από την Κρήτη. Αυτό φταίει γιατί μας ανάγκασε να συμπεριφερθούμε κατά αυτόν τον απαράδεκτο τρόπο. Κυρίες και κύριοι, μόνη της μπαίνει, κανένας δεν δίνει σημασία. Η Ευγενία Σαμαρά για το βίντεο που εσείς στείλατε. Τι κάνεις ρε? Ο Γιάννης με άγχωσε. Ο Γιάννης. Γεια σου Ευγενία. Γεια σας παιδιά. Τι κάνετε? Καλά, δόξα. Λοιπόν, σήμερα έχουμε πολύ ωραίο βιντεάκι. Άλλο ένα 3D animation βίντεο από τον Ντίνο Θεοδοσίου. Τον ευχαριστούμε πολύ. Ντίνο, είσαι πολύ δημιουργικός και παραγωγικός και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και βραβευμένος επίσης είναι. Πολύ βραβευμένος. Πολύ ωραίες δουλειές. Σε ευχαριστούμε πολύ που τις εμπιστεύεσαι σε εμάς. Και σήμερα θα δούμε πώς μια παλιά γλυκιά κίνηση αγάπης, όπως είναι η καντάδα, μπορεί να γίνει ξαφνικά πάρα πολύ επίκαιρη. Δείτε τι. Ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος για να εκφράσει κανείς τον έρωτά του στο αντικείμενο του πόθου του? Τα δώρα, οι εκμυστηρεύσεις, το δείπνο με κεριά? Όχι, τίποτα από όλα αυτά. Το καλύτερο για να πεις αυτό που αισθάνεσαι είναι η μουσική. Η παλιά ρομαντική καντάδα. Η όμορφη καντάδα που πάντα συγκινούσε και πάντα θα συγκινεί. Μόνο στα όνειρα, μόνο στα όνειρα, μόνο στα όνειρα, αγάπη μου σε βρίσκω. Και επειδή χρειαζόμαστε λίγο ελπίδα, με λίγη φαντασία μπορεί να αποτελεί πάσα αυτό που μόλις είδαμε σε αυτό που θα διαβάσω τώρα. Επειδή χρειαζόμαστε λίγη ελπίδα, νομίζω ότι αυτό που κρατάω στα χέρια μου είναι ελπίδα. Όταν κάναμε την εκπομπή της Μεγάλης Τρίτης στο Διαφορετικής Θεματολογίας Ράδιο Αρβίλα, εκφράσαμε τη μεγάλη μας χαρά και πάλι ως ελπίδα το χαρακτηρίσαμε όλο αυτό που συνέβαινε για όλους τους εκπαιδευτικούς, γιατί ήταν αρκετοί εκπαιδευτικοί οι οποίοι μας στέλνανε μηνύματα και μας λέγαν θέλουμε το υλικό για να μπούμε στη διαδικασία, από δική τους βέβαια πρωτοβουλία, να το προβάλλουμε στα παιδιά μας. Ένα email ήρθε από έναν εκπαιδευτικό που γίνεται πολύ πιο συγκεκριμένο. Γράφει κάτι, αυτό θέλω να σας διαβάσω. Αυτή είναι ελπίδα, να τον ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Θα σεβαστούμε και δεν θα αναφέρουμε το όνομα. Να τον ευχαριστήσουμε για τα καλά λόγια που λέει για την εκπομπή, παρά το γεγονός ότι δεν εκτιμάει καθόλου το συγκεκριμένο μέσο που λέγεται τηλεόραση. Αλλά αυτός είναι εκπαιδευτικός, είναι δικιά του πρωτοβουλία βέβαια, και γράφει το εξής. Λέει, ζητάει το υλικό από την εκπομπή της Μεγάλης Τρίτης και λέει: θα προσπαθήσω να κάνω μια προβολή στους μαθητές και στους συναδέλφους εκπαιδευτικούς του σχολείου μου και στους συναδέλφους. Οι λόγοι είναι δύο. Πρώτο και κυριότερο, να δώσουμε γνώση και τροφή για ουσιαστική και αποτελεσματική σκέψη σε όλους, με στόχο τη βελτίωση της ζωής του καθενός. Και δεύτερο, γιατί προσωπικά κυνηγώ πάντα και το παραμικρό που θα με κάνει να πιστέψω ότι ο ρόλος μου σαν εκπαιδευτικός έχει να κάνει με κάτι παραπάνω από μόνο την παροχή στα παιδιά μιας στήρας, ανούσιας και σε τελική ανάλυση άχρηστης, εσκεμμένα διαμορφωμένης από το εκπαιδευτικό μας σύστημα γνώσης, που σκοπό έχει την αδυναμία εγκεφαλικής επεξεργασίας των γεγονότων της καθημερινότητάς μας. Αυτό είναι ελπίδα. Εμείς ευχαριστούμε, φίλε. Αυτό είναι ελπίδα. Μακάρι και άλλοι εκπαιδευτικοί να έχουν ακριβώς την ίδια διάθεση και να κάνουν πάνω κάτω
παρόμοιες δράσεις. Από δική τους πρωτοβουλία πάντα, γιατί αν περιμένεις το εκπαιδευτικό σύστημα να εγγυηθεί, να προβλέψει, να σχεδιάσει τέτοιου είδους δράσεις, αυτό. Θα μείνουμε στην ύλη του Υπουργείου. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα για ένα από τα αγαπημένα μας συγκροτήματα και πάμε στον καφετζή! Έφτασε και μαζί μας σήμερα από την Αθήνα η Τρανζίστορ. Καλώς τα παιδιά. Πάρτε θέσεις, να πούμε και δύο λόγια για τα τεκτενόμενα στον χώρο του Τρανζίστορ. Τι κάνετε καταρχήν? Είμαστε πάρα πολύ καλά. Πολύ χαίρομαι. Τέλεια. Τα νέα σας όσοι δεν Όπως τα είπαμε. Αν αργήσω φάτε. Λοιπόν, έχετε δεύτερο άλμπουμ, έτσι δεν είναι? Πες δύο λόγια γι' αυτό. Λοιπόν, είναι πολύ καινούριο. Είναι αυτό εκεί το μωρό μας το καλό. Δεν το βλέπω. Για να θέσω, παιδιά. Ναι, ζεστό. Λοιπόν, έχει κυκλοφορήσει κανένα μήνα, 1,5. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και συγκινημένοι μαζί, γιατί το κάναμε τελείως μόνοι μας αυτή τη φορά. Εννοείς ανεξάρτητη παραγωγή, ανεξάρτητη διανομή? Όλα ανεξάρτητα, όλα τα πάντα. Πολύ ωραία. Ναι. Και ζωντανές εμφανίσεις? Λοιπόν, ξεκινάμε περιοδία. Συμμετέχει και Πάνος ο Καμένος στην παραγωγή. Στον ανεξάρτητο. Είναι ανεξάρτητη γι' αυτό. Θέλει, δεν θέλει. Ο εντελώς Καμένος. Αλήθεια, πόσο μπορεί να πουλήσει τη σήμερα ημέρα ένα τέτοιο CD? Γιατί εντάξει, αντιλαμβάνομαι ότι δεν κυκλοφορεί πλέον κανένα συγκρότημα το CD του για να πουλήσει. Δεν ελπίζει κανένα συγκρότημα ότι θα πουλήσει. Κανένα όμως. Ο λόγος δεν είναι αυτός. Δεν είναι αυτός σε καμία. Αλλά παρόλα αυτά, τι νούμερα παίζουν στη δισκογραφία σήμερα? Κοίταξε να δεις, αν πουλήσεις 500... 2! 8! 4, μωρέ. Να σου πω τώρα στη δική μας την κατάσταση. Στα 500 είσαι πολύ ευτυχισμένος. Ναι. Στα 1000 έχεις πάει και ταξίδι. Μάλιστα. Μετά νομίζω δεν έχεις παραπάνω. Στα 1500 αποσύρεσαι για πάντα. Εκεί κάνεις καριέρα εξωτερικό. Λατινένιο λέγεται. Ωραία. Λοιπόν, τις ζωντανές εμφανίσεις τώρα. Λοιπόν, ξεκινάμε περιοδία, ξεκινάμε αυτό το Σάββατο από το Βόλο. Μετά έχουμε την επόμενη. Σάββατο είναι στο Βόλο. Κυριακή παίζουμε Λάρισα, έχει αλλάξει το μέρος, να το πω λίγο γιατί ήταν να παίξουμε αλλού. Λέγεται Νάμα, το μέρος που θα εμφανιστούμε. Λοιπόν, μετά. Και στο Βόλο πείτε που θα εμφανιστείτε, δεν έχουμε τέτοια θέματα. Να σου πω δεν τα θυμάμαι. Πολύ ωραία. Δεν θυμάμαι η Τρανζίστορ. Λοιπόν, Βόλο Vox, Λάρισα Νάμα. Μετά Παρασκευή πάμε Καγκάριν, 26 Απριλίου. Σάββατο ερχόμαστε πάλι Θεσσαλονίκη στο Μήλο. 28 Απριλίου. 28, τα έχω κάνει μαντάρα. Λοιπόν, μετά πάμε Καβάλα. Ναι, σε ποιον? Πού πάμε Καβάλα, Μα την μπερδεύετε με τις ερωτήσεις, αφήστε το κορίτσι. Το πατάκι. Στις 28, πού εμφανίζονται οι Τρανζίστορ? Βγάλτε μια κόλλα χαρτί να δούμε το ποιος πρόσεχε. Δεν το βρείτε. Καβάλα είπε. Εγώ θα εμφανιστώ στην Καβάλα. Λοιπόν, ακούστε, αφήστε το σε μένα. Έχετε το νου σας, μπορεί να εμφανιστούν οι Τρανζίστορ να πάνε σε διαφορετικά μέρη και ταυτόχρονα. Ωραία. Και μετά έχουμε Πάτρα, Γιάννενα και Τρίκαλα. Δεν θυμάμαι. Εκεί που είσαι και στην τουαλέτα η Τρανζίστορ. Τρανζίστορ είναι δίπλα σας, τέλος πάντων. Παντού. Στις δύσκολες στιγμές. Να στείλουμε την χαιρετίσματα στη φίλη σας που μου λέγατε έξω, παιδιά. Στο Ειρηνάκι. Λοιπόν, ναι. Σήμερα θα σας παίξουμε. Επειδή πέρασε ο χρόνος με όλα αυτά που λέμε. Στο Βόλο να πάτε. Τελειώσαμε την περιοδία. Ένα ρεφρέν, ένα κουπλέ μόνο. Εντάξει, λοιπόν. Σήμερα θα σας παίξουμε το πρώτο μας single από το καινούριο άλμπουμ. Λέγεται Baby Douglas. Είναι λίγο κόντρα στο έσχος που ζούμε. Είναι πολύ Ναι. Baby Douglas, ωραία. Έλα, ρώτα με τι παράξενα μηνύματα στέλνετε για τα παιδιά. Τι έχει αυτός ο baby και είναι Douglas? Συγγνώμη, πες. Είναι για ένα μωρό που ήταν Ντάγκλα. Αλήθεια. Και για να το κάνουμε λίγο πιο. Baby Douglas, καλλιτεχνικό. Λοιπόν, είναι πολύ χαρούμενο κομμάτι, έτσι για λίγο σπάσιμο στη φάση και να τον αφιερώσουμε στην Ειρήνη. Περνάει λίγο δύσκολα, έτσι να Σοβαρά, επίθεση μια μαζί σας και εμείς. Άντε, στην Ειρήνη λοιπόν. Για την Ειρήνη κλείνουμε σήμερα την εκπομπή με τις καλύτερες μας ευχές. Δευτέρα είμαστε και πάλι μαζί. Έχετε όλοι μας την αγάπη. Πάρα πολλά φιλιά. Φιλιά στα μούτρα, αδέρφια.